Το θέλουμε, έχουμε δίκαιο. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε για άλλη μια φορά, αγαπητοί δημοσιογράφοι της πόλης μας, τα γραφεία του Παναγιαλίου. Αυτά που θα πούμε απόψε είναι γνωστά. Τα έχουμε ξαναπεί το τελευταίο διάστημα με πολλούς και αρκετούς από εσάς. Θα τα πούμε για άλλη μια φορά. Θα σας πούμε τι σκεφτόμαστε και τι μπορούμε να κάνουμε για το καλύτερο για την ομάδα μας. Εγώ θα πω λιγότερα, γιατί σας έχω μιλήσει αρκετές φορές και τα υπόλοιπα μέλη του ΔΣ που παραβρίσκονται απόψε στο πάνελ θα πούν τα περισσότερα. Ξεκινώντας, να σας πω για το νέο ΔΣ, το οποίο είναι γνωστό. Πρόεδρος και Διευθύνων Σύμβουλος θα είμαι εγώ. Πρώτος αντιπρόεδρος θα είναι ο κύριος Μπέσκος Γεώργιος. Δεύτερος αντιπρόεδρος θα είναι ο Δημήτρης ο Ανδριόπουλος. Και τα μέλη, να ξεκινήσουμε με τους παρευρισκόμενους, Κώστας Κολοκυθάς, Κατσιμπύρης Γιώργος και Σερίφης, συγγνώμη, ο γνωστός Σπυρόπουλος Δημήτριος και μας τον Κυριάκος Χρήστος. Αυτή θα είναι το καινούριο συμβούλιο της ΠΑΕ Παναγιάλιος που έχει ένα ορίζοντα και ένα χρονοδιάγραμμα και ας μην το προσδιορίζουμε από τώρα, απλώς η θητεία του δεν θα είναι πολύ μεγάλη. Δεδομένου ότι εμείς ούτε μεγαλομέτρη είμαστε, απλώς η αγάπη μας η μεγάλη για την ομάδα μας έκανε να αναλάβουμε τις τύχες της για το υπόλοιπο διάστημα της αγωνιστικής περίοδου και να μπορέσουμε να διαπραγματευτούμε με οποιονδήποτε ενδιαφερθεί σωστά και σοβαρά για την ομάδα. Εγώ και οι συνεργάτες μου είμαστε ενημερωμένοι και πιο πολύ εγώ για το τι γίνεται στην ομάδα, το τι έχει γίνει μέχρι τώρα και πώς μπορούμε να πορευτούμε από εδώ και πέρα. Γι' αυτό το λόγο, όποιος ενδιαφερθεί για την ομάδα θα μιλήσει πρώτα μαζί μου και μετά μαζί με τη διοίκηση και με τους συνεργάτες μου και μετά με τους μεγαλομετόχους. Γιατί εγώ θα ξέρω και να του παραδώσω το τι είχε γίνει μέχρι τώρα και το τι θα γίνει και από εδώ και πέρα. Αυτό έχω πάρει από το μεγαλομέτωχο την εντολή να το διαπραγματευτώ μαζί με τους συνεργάτες μου. Και πιστεύω ότι θα κάνουμε μια πολύ καλή και σοβαρή διαπραγμάτευση όταν θα υπάρχει μια σοβαρή πρόταση, με μια σωστή ενημέρωση. Στη φάση που βρίσκεται αυτή τη στιγμή ο Παναγιάλιος, με αυτά που έχει δημιουργήσει και είναι γνωστά σε όλους, θα ήταν, δεν ξέρω πώς να το χαρακτηρίσω, αλλά πόναγε πολύ μέσα μας όλα αυτά τα 3,5-4 χρόνια αυτό που δημιουργήσαμε, να το αφήσουμε να πάει χαμένο. Μας πίστεψαν και ο κόσμος και οι συνεργάτες και οι χορηγοί μας και οι ποδοσφαιριστές μας σε όλα τα τμήματα και οι προπονητές μας. Όλο αυτό που έχουμε δημιουργήσει μέχρι τώρα, ειδικά για τις ακαδημίες μας, μέχρι την ομάδα παιδών, εφήβων, νέων, που όλα αυτά τα παιδιά είναι παιδιά του περιοχή μας, μας πιστέψανε, ήρθαν κοντά μας, δημιουργήσαμε μέσα από εκεί και βγάλαμε κάποια ταλέντα. Αυτά τα παιδιά δεν μπορούμε να τα αφήσουμε. Δεν θέλω να πω περισσότερα για αυτά τα παιδιά, αλλά η μεγάλη ομάδα που είναι συνέχεια σε όλο αυτό το οικοδόμημα, με τις προσπάθειες που έκανε όλη αυτή τη χρονιά για να φτάσει εδώ που είναι, ξεχωρίσανε. Αυτοί που έμειναν οι ποδοσφαιριστές μείναν κοντά μας σε αυτή την προσπάθεια. Δεν μπορούμε εμείς να παραβλέψουμε την υπομονή τους και τη δύναμη και τα ψυχικά τους αποθέματα να κρατήσουν ζωντανό τον Παναγιάλιο. Ήταν η αφορμή αυτά τα παιδιά που δεν θέλησαν να φύγουν
ενώ μπορούσαν να κάνουν κάποιες μεταγραφές, να μείνουν κοντά μας, με δυσκολία, με απλήρωτη το πρώτο διάστημα 1 μήνα, 1,5, 2, έχει φτάσει 2,5 μήνες να αναπλήρωτη. Εμείς προσπαθούμε σιγά σιγά και αυτό το κομμάτι να τους δίνουμε κάποια χρήματα όπως τους υποσχεθήκαμε για να λειτουργεί η ομάδα, για να μπορέσουν τα παιδιά να προσφέρουν τις υπηρεσίες τους. Δεν είναι όλα τα πράγματα εύκολα. Είναι αρκετά δύσκολα. Όμως, θέλω να πιστεύω ότι για άλλη μια φορά, από τη στιγμή που έμεινε η ομάδα σε γιώτικα χέρια, έχει και ο κόσμος και ο φύλαθος κόσμος και όλοι αυτοί που αγαπάνε τον Παναγιάλιο να βοηθήσουν. Βοηθάνε πάντα. Πιστεύω σε αυτή τη φάση να βοηθήσουν ακόμα περισσότερο. Και νομίζω θα το πράξουν. Το έχουν δείξει μέχρι τώρα. Είμαστε ΠΑΕ. Και σου λέει ο άλλος, γιατί να βοηθήσουν. Γιατί στο Αίγυο, με τα προβλήματα που υπάρχουν, δεν έχουμε μείνει πολλά πράγματα. Μια ομάδα για διασκέδαση των φιλάθρων και του κόσμου στη Β' Εθνική και από εκεί και κάτω δυσκολίες αρκετές. Γι' αυτό και εμείς σε αυτή τη φάση είπαμε θα συνεχίσουμε, θα χτυπήσουμε πόρτες, θα ξαναζεστάνουμε τους συνεργάτες, τους φίλους, αυτούς που μας στηρίζουν τόσα χρόνια, θα τους πούμε την αλήθεια, θα τους πούμε ότι θέλουμε τη βοήθειά τους, θα τους μιλήσουμε ειλικρινά και θα μας βοηθήσουν. Ξέρουν ότι θα κάνουμε καλό κουμάντο. Είμαστε πάρα πολύ σκληροί στις διαπραγματεύσεις μας για να κάνουμε καλό κουμάντο. Θα το καταφέρουμε. Τι εννοώ με αυτό? Ότι τα χρήματα που θα μαζέψουν θα πάνε εκεί που πρέπει. Θα πιάσουν τόπο. Θα πληρωθούν υποχρεώσεις. Σιγά σιγά θα πληρώνονται κάθε μέρα. Αυτός είναι ο στόχος μας. Αυτό θέλουμε να κάνουμε και ορίζοντάς μας να παραμείνει η ομάδα στη Β' Εθνική. Πιστεύω ότι μπορούμε να το καταφέρουμε. Αγωνιστικά δεν φοβάμαι αυτή την ομάδα. Δεν φοβάμαι αυτά τα παιδιά γιατί έδειξαν ότι τα βάζουμε τους πρωτοπόρους και τους κερδίζουμε. Θερμά συγχαρητήρια σε αυτά τα παιδιά. Μας κάνουν για άλλη μια φορά υπερήφανοι. Θα γράφει στην ιστορία ότι ο Παναγιάλιος κέρδισε μέσα στο γήπεδο της στη Λάρισα. Είναι, θα το λέμε και μετά από χρόνια, ότι ήταν το ερέθισμα που μας έδωσε για να τρέξουμε ακόμα περισσότερο, για να βγούμε πιο μπροστά. Μας έδωσε δύναμη. Ήταν από τα γεγονότα που μας έκαναν να πεισμωθούμε ακόμα περισσότερο. Για άλλη μια φορά, αυτά τα παιδιά αξίζουν και το τεχνικό team και οι ποδοσφαιριστές μας πολλά συγχαρητήρια. Και έτσι πιστεύω ότι αυτά τα παιδιά θα πάνε μέχρι το τέλος. Η ομάδα μας δεν θα κινδυνεύσει. Θέλω να πιστεύω ότι μέσα από τους αγωνιστικούς χώρους θα καταφέρουν να φέρουν τα αποτελέσματα που μέχρι τώρα είχαν δυσκολευτεί και θα πάνε όλα καλά. Από την πλευρά της διοίκησης, η υποχρέωσή μας είναι να ετοιμάσουμε την αδειοδότηση για του χρόνου. Δεν μπορεί να έχεις ομάδα στη Β' Εθνική ή να θες να έχεις και του χρόνου, οποιοσδήποτε και να έρθει να συνεχίσει μετά από εμάς και να μην του έχουμε δώσει μια υγιή ομάδα, μια καθαρή ομάδα, μια ομάδα η οποία μέχρι τώρα είναι από τις λίγες στην Ελλάδα, ειδικά της Football League, που έχουν αδειοδότηση, που δεν χρωστάνε κάποια λίγα χρήματα, τα οποία είναι όλα υπό έλεγχο και είναι μικροποσά και ρυθμισμένα. Έχουν αδειοδότηση και γι' αυτό ο στόχος μας είναι 29 Φεβρουαρίου ξεκινάει η αίτηση της καινούργιας αδειοδότηση για την επόμενη σεζόν. Είμαστε έτοιμοι, το έχουμε δουλέψει και θα ετοιμάσουμε τα δικαιολογητικά που η διάρκεια τους θα έχει περίπου 2 με 2,5 μήνες, αυτό δεν εξαρτάται από εμάς, να συμπληρωθούν όλα τα δικαιολογητικά για να είμαστε έτοιμοι, να μην είμαστε ούτε υπό επιτήρηση, να είμαστε από την αρχή αδειοδοτούμενοι.
Αυτός είναι ο στόχος, μαζί με την καθημερινότητα και ό,τι άλλα προβλήματα αντιμετωπίζουμε να τα λύνουμε. Θέλουμε να ηρεμήσει το σωματείο. Θέλουμε το σωματείο να τα αφήσουμε να λειτουργήσει. Να μην αρχίσουμε να λέμε ούτε κακόβουλα σκέψεις, να κάνουμε, απλώς να αφήσουμε το σωματείο να λειτουργήσει, να βρει το δρόμο του. Εμείς πρέπει να το προστατεύσουμε. Και όταν λέω εμείς, δεν εννοώ μόνο τη διοίκηση. Η διοίκηση ποτέ μόνη της δεν έκανε πολλά πράγματα. Όλοι εμείς, εσείς, ο φύλαθος κόσμος, ο λαός της Αγιάλειας, αφού βλέπει ότι υπάρχει ένα νοικοκυριό, ας βοηθήσει με τον καλύτερο τρόπο. Για να τελειώνω, να μην πω πάρα πολλά για να πούν και οι συνεργάτες μου, 2 πράγματα είναι ο επόμενος στόχος. Το Σάββατο η ομάδα μας γιορτάζει τα 89 χρόνια. Έχει γενέθλια και συμπίπτει και η ημερομηνία με 2 μέρες διαφορά από το καταστατικό να είναι 27 Φεβρουαρίου, 25 το καταστατικό, να κάνουμε τα γενέθλια 89 χρόνια. Αυτό σημαίνει ότι μαζί με την πίτα και τα γενέθλια, με τις βραβεύσεις, θέλω να είναι όλος ο φύλαθος κόσμος, όλοι οι φύλαθοι Γιάγια, όλοι οι φίλοι της ομάδας, όλοι οι χορηγοί σε αυτή την εκδήλωση. Για μας θα είναι μια βοήθεια. Και θα είναι μια βοήθεια γιατί τα χρήματα που θα περισσέψουν θα πάνε εκεί που πρέπει. Θα πάνε στους ποδοσφαιριστές, στους πρωταγωνιστές μας. Τους το είχαμε υποσχεθεί. Και γι' αυτό θέλω όλοι να βοηθήσετε για αυτή την εκδήλωση να είναι πετυχημένη. Παράλληλα θα τρέχει και μια λαχιοφόρο, αλλά επειδή καθυστερήσαμε, θα έχει μια διάρκεια περίπου 2 μηνών, θα τρέχει λαχιοφόρο, για να μπορέσει με πολύ καλά και σοβαρά δώρα, που θα τα πούμε και στην εκδήλωση και θα τα μάθετε κι εσείς και θα τα δημοσιεύσετε, για να μπορέσει να τρέχει αυτή η λαχιοφόρο για 2 μήνες να έχουμε συνέχεια βοήθειας. Ξεκινάμε και την αύξηση του μετοχικού κεφαλαίου. Είναι επιβλημένη, χρειάζεται να γίνει, πρέπει να γίνει. Γι' αυτό μαζί με την καινούργια διοίκηση και ετοιμάζοντας τα δικαιολογητικά της καινούργιας διοίκησης και ό,τι χαρτιά απαιτούνται, θα ξεκινήσουμε και την αύξηση του μετοχικού κεφαλαίου. Το λιγότερο ποσό που θα μπορέσουμε να καταθέσουμε σε συγκεκριμένο λογαριασμό που θα δημοσιευτεί της ομάδας που θα είναι για αύξηση του μετοχικού κεφαλαίου, θα κάνουμε και κάποιες επιστολές να στείλουμε για να υπενθυμίσουμε ακόμα ότι που θα τρέχει αύξηση στους φίλους. Θα έκανα μια παράκληση και θα έλεγα το εξής. Οι 2 αγωνιστικές που δεν παίζουμε, δηλαδή με τον Εργοτέκη και τον Ολυμπιακό Βόλου, όλοι οι φίλοι αυτοί, το αντίτιμο του εισιτηρίου μπορεί να πάρουν ένα λαχνό, που είναι 20 ευρώ χαμηλότερο. Όχι ένα λαχνό, θα πάρουν μια μετοχή. Συγγνώμη. Να πάρουν μια μετοχή. Για μας αυτό είναι μια μεγάλη βοήθεια. Για τους 2 αγώνες, αν χόταν στο γήπεδο, δεν μπορεί να έρθει στο γήπεδο γιατί δεν θα γίνουν αγώνες. Μπορεί να πάει να πάρει μια μετοχή των 20 ευρώ για τους 2 αγώνες. Κάναμε μια σκέψη, δεν είναι παράλογη. Όσοι θέλουν, μπορούν και αυτό παράλληλα να το τρέξουν. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω όλους τα μέλη της διοίκησης, όλους τους συνεργάτες μου που με στηρίζουν σε αυτή την προσπάθεια, που δώσαν εμπιστοσύνη στο πρόσωπό μου, να έρθουν να καθίσουν δίπλα μου για να τρέξουμε αυτή την προσπάθεια, να τρέξουμε τις τύχες αυτής της ομάδας. Πάνω απ' όλα όλοι βάλαμε την αγάπη μας για να κάνουμε αυτό. Την αγάπη μας που την έχουμε πάρα πολλά χρόνια και το έχουμε αποδείξει κοντά στην ομάδα. Κάποιοι περισσότερα χρόνια, κάποιοι λιγότερα χρόνια, κάποιοι πιο νέοι. Σε αυτά τα παιδιά που με στηρίζουν και είναι δίπλα μου, θέλω να τα ευχαριστήσω από καρδιάς. Αυτή είναι η δεύτερη οικογένειά μου. Έτσι όπως είχε πει και ο Αντώνης Σορέλας, να μην ξεχνάμε κάποια μηνύματα που έχουμε πάρει για τη ζωή, γιατί αυτά μας κάνουν πιο δυνατούς για το αύριο. Θέλω να σας ευχαριστήσω για άλλη μια φορά και αν ξέχασα κάτι ή στις ερωτήσεις σας μετά θα μπορέσω να απαντήσω. Θα ήθελα τώρα οι συνεργάτες μου να συνεχίσουν να πούνε για αυτή τις σκέψεις τους, τις ιδέες τους για την επόμενη μέρα της ομάδας Παναγιώτη. Ευχαριστώ πολύ.
Οι αντιπρόεδροι. Έτσι πάει. Όχι, θα μιλήσω. Εντάξει. Θέλω να μιλήσω, εγώ μιλάω. Και από μένα καλησπέρα σας. Εντάξει. Αυτά που είπε ο Πάνος, ο πρόεδρος, με κάλυψε πλήρως. Όλοι μαζί προσπαθούμε να βάλουμε πλάτη, να το πούμε πιο λαϊκά, για αυτή την ομάδα που αγαπάμε. Πιστεύω και, όπως μου έχει πει και ο Παναγιώτης, ότι θα είμαστε μια διοίκηση τουλάχιστον 3 μηνών διάρκειας και από τώρα θα κοιτάμε το αύριο που ευελπιστούμε να είναι κάτι καλύτερο για την ομάδα. Είμαι σίγουρος και με αυτά τα δείγματα που έχουν οι ποδοσφαιριστές δεν θα κινδυνεύσει η ομάδα και τις 29 Μαΐου που τελειώνει η ποδοσφαιρική περίοδο να έχει μείνει στη Β' Εθνική η Football League και να κοιτάμε το αύριο της ομάδας. Από την πλευρά μου ήθελα να πω ότι η Παναγιάλνηση είναι για όλη την Αιγιάλια και δεν είναι ούτε του Πάνου, του Γιώργου, του Δημήτρη, του Κώστα. Και αυτό που είπαμε και για τους 2 αγώνες, νομίζω και πιστεύω είναι ένα πολύ μικρό κλιματικό ποσό, που εκεί που θα το δώσει το εισιτήριο μπορεί να πάρει μια μετοχή. Και εύχομαι από εδώ και πέρα, και προχθές έγινε και ένα καλό ξεκίνημα με αυτή τη νίκη που κάναμε, που είναι μια νίκη που θα γραφτεί στην ιστορία. Οι Αιγιώτες πρέπει να βοηθήσουν ακόμη πιο πολύ την ομάδα, να είναι κοντά στην ομάδα. Τους θέλουμε όλους, από τους πιο μικρούς μέχρι και τις παππούδες. Για μένα προσωπικά είναι το αύριο, το οποίο πρέπει να ψάχνουμε από τώρα τι θα γίνει. Διότι τα λεφτά στις εποχές που ζούμε είναι πολύ δύσκολα και οι επενδυτές, οι εύκολοι επενδυτές έχουν πλέον τελειώσει. Άρα λοιπόν για μένα απομένει να βοηθήσει πρώτα όλη η Αιγιάλια την ομάδα και από εκεί και πέρα νομίζω και πιστεύω μπορούμε να έχουμε μία ομάδα στη Β' Εθνική. Αυτό το είχε πει και ο αντιπρόεδρος ο Δημήτρης, ότι τελικά τι θέλει το Αίγιο. Θέλει την ομάδα στη Β' Εθνική ή όχι. Ένας δεν μπορεί να σηκώσει όλο το βάρος. Χρειάζονται πολλοί. Από την πλευρά μας θα κάνουμε ό,τι δυνατόν είναι καλύτερο. Έχω πιστέψει στα λόγια του Προέδρου και γι' αυτό με έπεισε, επειδή είχα κάνει και άλλη φορά στη διοίκηση, να είμαι κι εγώ δίπλα του και να βοηθήσω όσο μπορώ και εγώ. Δεν έχω κάτι άλλο να προσθέσω, να πω. Εύχομαι η ομάδα να μείνει στην κατηγορία, που είμαι σίγουρος γι' αυτό, και να πάνε όλα καλά. Και σας ευχαριστούμε που είσαστε εδώ να μας ακούσετε. Ο επόμενος. Όχι, εγώ δεν έχω να πω κάτι, με το ίδιο πράγμα. Όχι, το ίδιο πράγμα. Πείτε σε αυτά να ανοίξουμε λίγο την κουβέντα. Δεν έχω κάτι να πω εγώ. Παραπάνω το ίδιο πράγμα. Θα πω ότι προλαλήσατε, δεν θέλετε τίποτα. Πάμε λίγο παρακάτω τίποτα. Σε καλύψαμε. Το ίδιο πράγμα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Είμαι ο Γιώργος Βέσκος, αντιπρόεδρος της ΠΑΕ Παναγιάλιος. Θέλω να ευχαριστήσω για την παρουσία σας στη σημερινή συνέντευξη τύπου. Μια σημερινή συνέντευξη τύπου η οποία έχει σκοπό να ενημερώσει τον κόσμο για τις στόχους της διοίκησης και για την κατάσταση στην οποία βρίσκεται η ομάδα. Η κατάσταση αυτή είναι οριακή, θεωρώ. Οριακή για ποιους λόγους? Δύο είναι τα μεγάλα στοιχήματα της νέας διοίκησης. Πρώτα είναι να εξασφαλιστεί η αδειοδότηση της ομάδας και δεύτερον να είμαστε και να μπορέσουμε να καταβάλουμε τα οφειλόμενα στους ποδοσφαιριστές. Οι πηγές εσόδων είναι συγκεκριμένες. Είναι οι επιχορηγήσεις που δίδονται, είναι τα εισιτήρια, οι βασικές πηγές
Άρα τα θέματα είναι τα εξής. Υπάρχουν υποχρεώσεις για φορολογικές υποχρεώσεις που αφορούν όλες τις παροχές που υπάρχουν και στην ομάδα και όλα τα οικονομικά στοιχεία. Υπάρχουν υποχρεώσεις στο ΙΚΑ. Αυτά όμως για να καλυφθούν και να είμαστε συνεπείς στους ποδοσφαιριστές, δεν υπάρχουν πλέον οι άνθρωποι που όλα αυτά τα 3,5 χρόνια έβαζαν κάποια χρήματα και έβαζαν τις πλάτες τους για να φτάσει η ομάδα σε αυτό το σημείο που είναι σήμερα, να είναι σε επαγγελματική κατηγορία και να είναι σε υγιή κατάσταση. Τώρα φτάνουμε σε ένα νέο στάδιο, το οποίο αποτελεί πρόκληση για όλους μας. Πρόκληση γιατί αφενός μεν έχουμε την υποχρέωση να μην αφήσουμε όλη αυτή η προσπάθεια των 3,5 ετών να πάει στράφη και αυτό που όλοι αγαπάμε, γιατί ο Παναγιώτης είναι ιδέα, όπως είπαν και όλοι, πρέπει να μπορέσουμε με νύχια και με δόντια να το κρατήσουμε στην κατηγορία και να υπάρχουν οι βάσεις για ένα καλύτερο αύριο για την ομάδα μας. Έτσι. Πώς θα εξασφαλιστούν αυτές οι βάσεις? Με τη βοήθεια του κόσμου, παιδιά. Πρέπει να είμαστε ρεαλιστές. Έτσι. Ο κόσμος μόνο μπορεί να βοηθήσει αυτό και αυτό μπορεί να γίνει με συγκεκριμένους τρόπους. Είτε με την αθρώα προσέλευσή του στο γήπεδο. Δηλαδή, πραγματικά στενοχωρήθηκα προχθές με τη Λαμία, που πολλοί πήγανε και δεν ήρθαν στο γήπεδο για να δουν τον αγώνα ΑΕΚ Ολυμπιακός. Εντάξει. Το Αίγιο, όπως βγήκαν όλοι τώρα στους δρόμους και φωνάζανε και είσατε περήφανοι για αυτή τη νίκη, το Αίγιο, ο Παναγιώτης διαφημίζει το Αίγιο. Έτσι. Ο Παναγιώτης και η Παναγία Τριπετή είναι που κάνουν γνωστό το Αίγιο στο Πανελλήνιο. Πρέπει αυτή την προσπάθεια να την κρατήσουμε, να την στηρίξουμε όλοι. Γιατί θέλω να ξέρω το εξής. Αν η ομάδα για λόγους εξωαγωνιστικούς, δηλαδή για οικονομικών προβλημάτων, υποβιβαστική αποχώρηση στο πρωτάθλημα, για 4 χρόνια δεν θα μπορεί να ανέβει κατηγορία επαγγελματική. Για 4 χρόνια δεν θα υπάρχει αυτή η δυνατότητα στον κόσμο να βγάλει το άκτη του, να εκτονωθεί, να ασχολείται με τον Παναγιάλιο. Όταν βλέπεις τώρα αυτές τις εποχές που ασχολούμαστε όλοι από τη Δευτέρα μέχρι και το Σάββατο, όλοι ασχολούνται γύρω-γύρω στα ποδοσφαιρικά στέκια, ο κόσμος συζητήσει για τον Παναγιάλιο. Γιατί είναι κάτι που τους ευχαριστεί, είναι κάτι που το δείχνει και η τηλεόραση, είναι κάτι το οποίο αγαπάνε. Τώρα όμως, επειδή έχουμε φτάσει στο σημείο 0, η χρηματοδότηση της ομάδας δηλαδή, μπορεί να γίνει, δηλαδή πρέπει να ενισχυθεί και από τον κόσμο. Δηλαδή, είναι δύσκολες οι εποχές, το καταλαβαίνω, αλλά αυτή η παρουσία πρέπει να ενισχυθεί με την παρουσία του στο γήπεδο. Δηλαδή, δεν είναι εικόνες αυτές για μια ιστορική ομάδα σαν τον Παναγιάλιο, ο οποίος έχει μια αξιοπρεπή παρουσία στο πρωτάθλημα μέσα από αντίξωες συνθήκες, να είναι άδειες οι εξέδρες. Έτσι. Από τη στιγμή που ο κόσμος αγαπάει, δηλαδή όπως ο κόσμος γεμίζει τις καφετέρειες και βλέπει τον Παναγιάλιο που πανηγύριζε με τη Λάρισα, γιατί να μην έρθει στο γήπεδο, να γεμίσει και το γήπεδο. Είναι ένας σημαντικός παράγοντας προκειμένου η αύξηση των εσόδων από τα εισιτήρια, προκειμένου να μπορέσει η ομάδα να σταθεί οικονομικά. Γιατί υπάρχουν και υποχρεώσεις για την αδειοδότηση. Εάν λοιπόν δεν είμαστε φορολογικά ενήμεροι, ασφαλιστικά ενήμεροι, συνεπείς στους ποδοσφαιριστές, δεν θα μπορεί να υπάρξει αδειοδότηση και δεν θα μπορεί να υπάρξει και κάποια προοπτική για την ομάδα. Για να γίνουν λοιπόν όλα αυτά, εγώ άποψή μου και μιλάω ξεκάθαρα και συγκεκριμένα. Πρέπει ο κόσμος να έρθει στο γήπεδο, πρέπει να επιστρέψει στο γήπεδο. Δηλαδή, αυτή την ομάδα που αγαπάει και λατρεύει, πρέπει να τη το δείξει και στο γήπεδο. Και οι ποδοσφαιριστές περιμένουν, ξέρουν αυτή την κατάσταση και είναι και αυτοί στεναχωρημένοι όταν βλέπουν δεν έρχεται ο κόσμος. Δηλαδή, βλέπουν μέσα σε σελίδες κοινωνικής δικτύωσης την αγάπη, το πάθος για την ομάδα, αλλά αυτά πρέπει να τα δείχνουμε στο γήπεδο πραγματικά. Ένας άλλος τρόπος που μπορεί οποιοδήποτε να βοηθήσει είναι η αύξηση του μετοχικού κεφαλαίου. Αύριο θα ξεκινήσει η διαδικασία αυτή. Ήδη από σήμερα έχει σταλεί το νέο Διοικητικό Συμβούλιο στο φύλλο επιμερίδας κυβέρνησης και από αύριο θα ξεκινήσει τη διαδικασία για την αύξηση του μετοχικού κεφαλαίου. Εδώ καλούμε όποιος μπορεί, όποιος θεωρεί ότι υπάρχει, γιατί κατανοώ και σέβομαι τα προβλήματα του κόσμου, όποιος μπορεί έστω, και δεν αναφέρομαι μόνο στον απλό κόσμο, αλλά και σε επιχειρηματίες της περιοχής που έχουν αυτή τη δυνατότητα να συνεισφέρουν στην αύξηση του μετοχικού κεφαλαίου. Δεν μπορεί τώρα να ερχόμαστε να είμαστε ευτυχισμένοι για τον Παναγιάλιο και σε μια δύσκολη στιγμή αυτοί οι οποίοι έχουν κάποια δυνατότητα, έστω και κάποια λίγα χρήματα να μην τα βάζουν έτσι. Δηλαδή, εντάξει, ζητάμε από τον κόσμο, γιατί να σου πω κάτι, ο κόσμος πιστεύω ότι θα βοηθήσει γιατί αγαπάει τον Παναγιάλιο και δεν νιώθει το στερημά του. Με έχει συγκινήσει άνθρωποι που μου στέλνουν μηνύματα και μου ζητάνε τον αριθμό λογαριασμού, άνθρωποι οι οποίοι είναι του μεροκάματο, άνθρωποι που ξέρουν ότι έχουν μεγάλα οικονομικά προβλήματα για να βάλουν ό,τι μπορούν στην αύξηση του μετοχικού κεφαλαίου. Αυτό πρέπει να βοηθήσουμε και όλοι μας, γιατί είναι ένας από τους τρόπους που θα συμβάλλουν και θα φέρουν κάποια έσοδα στην ομάδα πέρα από τα εισιτήρια. Ένας άλλος τρόπος που μπορεί να βοηθήσουν είναι η λαχιοφόρο. Η λαχιοφόρο την κάνουμε σε μακρά διάρκεια, γιατί στόχος μας είναι να είμαστε, γιατί τρέχουν πολλά μέτωπα. Τρέχει το μέτωπο της αδειοδότησης που χρειάζονται χρήματα. Μόνο το παράβολο για την αδειοδότηση, να σας θυμίσω και να σας γνωρίσω, είναι 3.000 ευρώ. Έτσι, 3.000 ευρώ.
πρέπει να πληρώνονται υποχρεώσεις σε φορολογική και ασφαλιστική ενημερότητα, οι οποίες είναι της τάξης των 2 και 3.000 ευρώ το μήνα. Πρέπει να πληρώνονται αυτά με τους ποδοσφαιριστές. Όλα αυτά όμως, μόνο με τα έσοδα της Λίγκας δεν αρκούν. Έτσι. Ένας τρόπος σκέψης που είπαμε ότι μπορεί να βοηθήσουμε την ομάδα και να είναι κάπως πιο οικονομικό για τον κόσμο, που μπορεί έτσι πιο άμεσα να βοηθήσει, είναι και η λαχιοφόρος. Στη λαχιοφόρο έχουν εξασφαλιστεί καλά δώρα, μηχανάκι, τηλεόραση, πολύ καλά δώρα για την εποχή, και τα οποία θα είναι η τιμή του λαχνού 1 ευρώ. Με αυτόν τον τρόπο και στη διάρκεια αυτών των 2 μηνών θα είναι εύκολο και προσιτό και για τον απλό υγειώτη και για όλους μας, μέσα από αυτή τη λαχιοφόρο, να ενισχύσουμε τους ποδοσφαιριστές και την ομάδα. Γιατί κατά αυτόν τον τρόπο, εντάξει, είναι 1 ευρώ λαχνός, δηλαδή είναι κάτι